κοίτα. Δεν κάνω ζωοπούστη. Τελείωνε, άντε. Μα έχει πάρει και ένα πλάνο. Κοίτα, κύριε. Περίμενε. Δεν σε να μανάκια και δεν έχουμε για μας μετά. Τα βάζεις, δεν τα βάζεις. Η σκάρα μας είναι από ανοξίδωτο ατσάλι. Το βρήκαμε εδώ παρά. Το βρήκαμε πατεμένο εδώ πέρα και βάζουμε τα λουκάνικα μας, ένα χαματάκι. Τέλος πάντων, είναι σύρμα από τις μπάλες. Και όπως είδατε την πρώτη δόση τη βάσταξε, αν και ήταν πιο πουλά. Αν και ήταν πιο πουλά τα λουκάνικα. Α, καήκα. Πρώτο πράγμα. Φάτε λισάρες, φάτε. Ας όψετε που πήρα εγώ τα λάδια και τα λεμόνια. Πάρε βγει. Έχει ένα κουμπί εδώ. Το κουμπί δικό μου. Πότο. Πού ξέρω τώρα που το έβγαλα, ήταν από το... από το... Γιάννη θέλεις. Αν θέλω λέει. Βάλε και το ψωμί πάνω να είναι κρατσανωτό μετά. Τι είναι, Θα είναι κρατσανωτό, ζεις τώρα χαλιά. Ωραία είναι. Πέντε λουκάνικα κάθονταν. Πάρε σε ξεπιστιέρα. Αυτό είναι καλύτερα. Νόστιμα. Καλό δεν είναι στο εξοχείο, τραβάει νωρίς. Πού είναι, να πιούμε τα νευτρικά. Θα δείξω και τη μικροπική. Να μου σκέψω λίγο κάρνο. Από εκεί που δεν χάνει λάδια πάρε. Περνάει χάνει, στάζει. Σου μου διέτω. Πρέπει να πάω. Θέλω να σπίτι να δούμε και εσένα μετά. Σηκώς. Λοιπόν,